Καλησπέρα, αν δεν έχουμε ήδη γνωριστεί, ονομάζομαι Στίβεν και θα είμαι ο ξεναγός σας για απόψε. Καλώς ήρθατε στον Παράδεισο. Τουλάχιστον προς το παρόν. Δεν ξέρω αν το προσέξατε στο εισιτήριό σας, αλλά το εισιτήριό σας είναι ένα προσωρινό εισιτήριο για τον Παράδεισο. Θα ήθελα να μπορούσα να το αλλάξω αυτό για εσάς, αλλά δεν είναι στο χέρι μου. Και ναι, αυτό το μέρος είναι αληθινό. Και το να βρίσκεσαι εδώ είναι wow. Είναι ένα γαμήλιο γλέντι που δεν τελειώνει ποτέ, με την καλύτερη μουσική, την ωραιότερη τέχνη και ό,τι όμορφο υπάρχει βρίσκεται γύρω σου. Ένα από τα πράγματα που μας επιτρέπει ο Θεός να κάνουμε εδώ, παρεπιπτόντως τον είδατε ακόμα. Συγχωρήστε με, προφανώς και όχι, γιατί αν τον είχατε δει, πιθανότατα απλώς θα εξαφανιζόσασταν ακαριέα. Ίσως κάποια άλλη στιγμή. Λοιπόν, κάποια από τα πράγματα που μας αφήνει ο Θεός να κάνουμε εδώ πάνω είναι να μας αφήνει να διηγούμαστε τις προσωπικές μας ιστορίες. Είναι διασκεδαστικό να ακούς από πρώτο χέρι όλες αυτές τις επικές μεταμορφωτικές εμπειρίες από όλους όσοι βρίσκονται εδώ. Για παράδειγμα, αυτός εδώ είναι ο αδελφός μας ο Ιωνάς, μέσα στην κοιλιά του κήτους. Με τα βρωμερά φύκια και τα ψάρια που μυρίζουν άσχημα και αν τον ακούσετε να λέει αυτό στην ιστορία, γίνεται λίγο πιο γραφική. Ο Θεός λέει ότι έπρεπε να βάλει τον Ιωνά να κάνει διάλειμμα μέσα στην κοιλιά του ψαριού για να μπορέσει να σκεφτεί. Αν ήμουν εγώ στη θέση του, δεν θα μου έπαιρνε 3 ολόκληρες μέρες, κάπου 5 λεπτά σε αυτή τη βρωμερή δύσοσμη μυρωδιά των ψαριών και θα είχα έρθει στα σύγκαλά μου. Λοιπόν, σηκώστε τα χέρια σας αν ξέρετε ποιος είναι αυτός. Μόνο 3, φανταστικά. Ναι, αυτός είναι ο Ιωσήφ με τον πολύ όμορφο, πολύχρωμο χιτώνα του. Μία ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια για τον Ιωσήφ είναι ότι είχε αχρωματοψία. Αλήθεια. Ναι, λόγω της όρασής του, το μόνο που έβλεπε ήταν το γκρι κάθε φορά που κοιτούσε το χιτώνα. Το συζητάμε και γελάμε τώρα, γιατί από τότε που είναι εδώ πάνω, η όρασή του είχε γίνει τέλεια. Αλλά τυχερός δεν είναι? Γράψανε και ολόκληρο musical για αυτόν. Εδώ πάνω ο καθένας έχει μία ιστορία. Και αυτή είναι η δική μου. Βλέπετε? Αυτός είμαι εγώ. Ήμουν ένας από τους ένοχους που κρέμονταν κοντά στον Ιησού καθώς υπέφερε και πέθανε στο σταυρό. Εκείνη την ημέρα έφαγα πρωινό με τον διάβολο και δείπνο με τον σωτήρα. Επιτρέψτε μου να σας πω πώς έφτασα εδώ. Μεγάλωσα αρκετά φυσιολογικά και ταπεινά. Ο πατέρας μου ήταν οικοδόμος, δούλευε σκληρά και η μητέρα μου έκανε το καλύτερο που μπορούσε για να μας μεγαλώσει και να μας διδάξει το σωστό και το λάθος. Ως Εβραίοι πηγαίναμε πάντα στη συναγωγή. Η πίστη της μητέρας μου τότε, λοιπόν, μου φαινόταν γελία, ακλόνητη. Και κάθε χρόνο, κατά τη μακρά πορεία μας προς το ναό στην Ιερουσαλήμ, η μητέρα μου μας έβαζε να περνάμε την ώρα, παίζοντας παιχνίδια ερωτήσεων από τις γραφές. Οπότε μια μέρα μου λέει: «Στίβεν, ο αδελφός σου έχει βρει 9 σωστές απαντήσεις. Χρειάζεσαι 10. Έτοιμος? Ξεκίνα». Το έχω. Δεν θα υπάρχουν για σένα άλλοι θεοί εκτός από μένα, δεν θα κατασκευάσεις για σένα είδωλα, δεν θα προφέρεις καταχρηστικά το όνομα του Κυρίου, να θυμάσαι την ημέρα του Σαββάτου και να την αγιάζεις, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Ου φωνεύσεις, ου μοιχεύσεις, ου ψευδομαρτυρήσεις, να μην επιθυμήσεις ότι έχει ο πλησίον σου και να μην μου το πεις, να πάρει τι είναι, ου κλέψεις. Το είπα αυτό. Δεν το είπες αυτό, κλέφτη.
Το είπα. Αγόρια. Φτάνει. Θυμηθείτε. Φρόνημα. Ο Θεός βλέπει. Και βλέπει τα πάντα. Και δεν ξεχνάει ποτέ. Ακούσατε? Είπα ότι ο Θεός βλέπει. Και να θυμάστε ότι σπέρνεις θερίζεις. Γι' αυτό, Στίβεν, να είσαι καλός με τον αδελφό σου. Ναι, αλλιώς ο Θεός θα σε χτυπήσει και θα σε σκοτώσει. Ίσως σκοτώσει εσένα πιο πολύ. Αγόρια! Δεν πρόκειται να σκοτώσει κανέναν. Ο Θεός είναι γεμάτος χάρη και αγάπη. Αλλά είναι Θεός. Και να θυμάστε, ο φόβος του Κυρίου είναι η αρχή της σοφίας. Ο φόβος του Κυρίου. Στίβεν, φοβάσαι τον Θεό? Αν φοβάμαι τον Θεό, δεν μου πέρασε ποτέ από το μυαλό ότι υπάρχει άλλη επιλογή. Όπως τα περισσότερα παιδιά, απλώς πίστευα ότι με δίδασκε η μητέρα μου. Αυτό ήταν. Μέχρι μια μέρα, όταν ήμουν 13 ετών, που κάποιος χτύπησε την πόρτα μας. Ήταν ένας φοροεισπράκτορας. Αλλά όχι οποιοσδήποτε φοροεισπράκτορας. Ήταν ένας τελώνης. Ήταν η χειρότερη και η πιο μισητή. Ο πατέρας μου ήταν πολύ δυνατός άντρας, αλλά εκείνη τη στιγμή έδειχνε φοβισμένος και αδύναμος. Μισούσα αυτό που τον έκαναν. Χαίρετε! Ναι, φυσικά. Πού είναι? Πού είναι? Φαίνεται ότι είχατε έναν πολύ καλό μήνα. Λοιπόν, για να δούμε. Φυσικά υπάρχει ο συνηθισμένος φόρος και το τέλος για όλες τις εισαγωγές και τις εξαγωγές, για όλα τα αγαθά που αγοράστηκαν και πουλήθηκαν, για τις γέφυρες, για τους δρόμους και φυσικά τελευταίο, αλλά εξίσου σημαντικό, για τα λιμάνια. Τέλος λιμανιού. Η κοντινότερη πηγή νερού σε εμάς ήταν μια μικρή λίμνη. Ουσιαστικά μας λύστευαν. Εκείνη τη στιγμή πήρα την απόφαση ότι ποτέ δεν θα γινόμουν σαν τον πατέρα μου. Πέρασαν χρόνια, η αποστροφή μου αυξήθηκε και οι απορίες μου πλήθυναν. Τώρα που πήγαινα στο ναό, έβλεπα την ίδια ηττημένη έκφραση στο πρόσωπο του ιερέα, όπως έβλεπα και στο πρόσωπο του πατέρα μου. Μην με παρεξηγήσετε, αλλά αυτοί οι ιερείς προσέφεραν τους δικούς τους ατελείωτους κανόνες ηθικής. Αλλά τι έκαναν για την κραυγαλαία αδικία και καταπίεση της Ρώμης? Τίποτα απολύτως. Ο ναός ήταν άσχετος σε ό,τι είχε να κάνει με την πραγματική ζωή. Τίποτα άλλο εκτός από κανόνες και ηθική. Η Επανάσταση γεννιέται από την απελπισία και άρχισε να μεγαλώνει μέσα στην καρδιά μου. Ο ναός ήταν το μέρος της πρώτης μου κλοπής. Στην ηλικία των 15 είχα παρακολουθήσει καθώς ο κόσμος έβαζε τα χρήματά του στο παγκάρι και με εξέπληξε το χαμηλό επίπεδο ασφάλειας. Θα ήταν τόσο εύκολο για μένα να πάρω τα χρήματα από εκεί όσο ήταν για αυτούς να τα βάλουν μέσα. Και σκέφτηκα, οφθαλμός αντί οφθαλμού, σωστά?
Έτσι παρακολουθούσα και περίμενα την κατάλληλη στιγμή. Καλησπέρα, και εγώ χαίρομαι που σας βλέπω. Ο Θεός να ευλογεί και εσάς. Στην πραγματικότητα πρόκειται να ευλογηθώ και εγώ τώρα. Το έκανα. Ήξερα ότι ήταν λάθος, αλλά το έκανα και ένιωσα καλά. Και η σκέψη του να το ξανακάνω με ενθουσίαζε. Έτσι το ξαναέκανα. Και σαν ένας άπλιστος σκύλος δεν μπορούσα να χορτάσω ποτέ. Και τότε σκέφτηκα τι θα γινόταν αν μπορούσα να το μετατρέψω σε μεγαλύτερο κέρδος με έναν ευγενέστερο σκοπό. Τι θα γινόταν αν μπορούσα να βρω έναν τρόπο να πάρω αυτά τα χρήματα από τους τελώνες που παρανόμως είχαν μαζέψει και να τα δώσω σε μαχητές της ελευθερίας που θα βοηθούσαν στην απελευθέρωση του λαού μας. Αυτό έγινε ο σκοπός μου. Και κάθε φορά που έκλεβα, γινόταν όλο και πιο εύκολο. Και κάθε φορά που γινόταν πιο εύκολο, γινόμουν πιο αλαζονικός και απρόσεκτος. Και όσο πιο αλαζονικός και απρόσεκτος γινόμουν, αυτό που δεν ήξερα τότε είναι ότι όταν ένας κλέφτης γίνεται απρόσεκτος, ο κλέφτης συλλαμβάνεται. Η οργή μου για τη Ρώμη μου είχε δώσει ένα νέο σκοπό. Και τώρα ήξερα ότι θα με χρησιμοποιούσαν σαν παράδειγμα για να αποτρέψουν οποιονδήποτε άλλον από το να κάνει το ίδιο. Όλα ξεκίνησαν εκείνο το πρώτο πρωί, όταν ο φύλακας μου έφερε το πρωινό μου. Πρωινό! Απόλαυσε το πρώτο σου γεύμα, θα είναι το τελευταίο σου. Αυτό είναι. Αυτή είναι η μέρα που θα πεθάνω. Θα είναι μια μέρα βασανιστικού πόνου, αλλά δεν θα δείξω αδυναμία. Οι Ρωμαίοι μπορούν να λυγίσουν το σώμα μου, αλλά δεν θα λυγίσουν ποτέ το πνεύμα μου. Θα πεθάνω αψηφώντας τους. Κρουσιφίξιο, καρφωμένος σε έναν σταυρό. Έτσι το έλεγαν αυτά τα ρωμαϊκά γουρούνια. Κρουσιφίξιο. Έναν μας κάρφωναν στους σταυρούς μας. Δεν είδα τον πρώτο άντρα να καρφώνεται, αλλά παρακολούθησα προσεκτικά τον δεύτερο. Όταν καρφώσανε τον πύχη του στην οριζόντια δοκό, και τότε άκουσα τους ίδιους φύλακες να λένε «Αυτό συμβαίνει στους κλέφτες».
Και τότε συνέβη σε μένα. Ο πόνος δεν περιγράφεται. Αλλά το χειρότερο δεν είχε έρθει ακόμα. Η σταύρωση είναι ένας αργός βασανιστικός θάνατος. Συνήθως προκαλείται από ασφυξία. Το θύμα δυσκολεύεται να αναπνεύσει λόγω της υπερέκτασης των μειών του στήθους και των πνευμόνων. Βασικά ασφικτιάς αργά. Ωστόσο βρήκα ότι μπορούσα να αναπνεύσω όταν το βάρος μου ήταν περισσότερο στα πόδια μου. Οπότε πίεζα προς τα κάτω στα πόδια μου, κάτι που προκαλούσε περισσότερο πόνο, αλλά τουλάχιστον μπορούσα να αναπνεύσω. Έτσι μετέφερα το βάρος μου μπρος και πίσω, κρεμασμένος από τα χέρια και πιέζοντας με τα πόδια. Όπως και να το κάνεις ήταν βασανιστήριο. Ο πρώτος άντρας τραβούσε πολύ την προσοχή. Ο σταυρός του ήταν στο κέντρο, με εμένα και τον άλλον άνδρα λίγα μέτρα μακριά σε κάθε πλευρά. Ανάμεσα στον πόνο και το μίσος δεν είχα παρατηρήσει πραγματικά τον πρώτο άντρα μέχρι που τον άκουσα να μιλάει για πρώτη φορά. Όταν είπε «Πατέρα, συγχώρεσέ τους, γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν». «Συγχώρεσέ τους». Μου κάνεις πλάκα, σωστά. Συγχώρεσέ τους. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Συγχώρεσέ τους. Εγώ ήθελα να τους σκοτώσω. Αυτούς τους βάρβαρους που μας ακροτηρίαζαν και τώρα αυτός ο ανόητος μιλάει για συγχώρεση. Αλλά ήταν εκείνη η στιγμή που την είδα για πρώτη φορά. Η επιγραφή πάνω από το κεφάλι του. Αυτός είναι ο Ιησούς, ο βασιλιάς των Ιουδαίων. Ο Ιησούς. Είχα ακούσει γι' αυτόν από τη Ναζαρέτ. Ισχυριζόταν ότι ήταν ο Μεσσίας. Είχα ακούσει ότι έκανε θαύματα, θεράπευε ανθρώπους και τέτοια. Και σκέφτηκα, λοιπόν, αν όντως μπορεί να κάνει θαύματα, τώρα ίσως να ήταν μια καλή στιγμή για ένα. Αλλά είναι πάντα το ίδιο με αυτούς τους θρησκευτικούς τύπους. Μιλούν ωραία, αλλά αυτά που λένε έχουν ελάχιστη σημασία στον πραγματικό κόσμο.
βλέποντας τώρα τον Ιησού να κρέμεται, να περιστρέφεται σαν σκουλίκι σε αγκίστρι, αποδεικνύει απλά αυτό που πίστευα. Οι προσευχές του για συγχώρεση δεν ήταν αρκετές μπροστά στο σφυρί και τα καρφιά. Βαθιά μέσα μου εκείνη τη στιγμή τον μίσησα. Και δεν ήμουν ο μόνος. Κάποιος από το πλήθος φώναξε «Αν είσαι ο Υιός του Θεού, κατέβα από το σταυρό σου». Έσωσε άλλους, αλλά δεν μπορεί να σώσει τον εαυτό του. Και τότε ένας από εκείνους τους ευσεβείς Φαρισαίους πλησίασε και είπε «Αν είναι ο βασιλιάς του Ισραήλ, ας κατέβει από τον σταυρό και τότε θα τον πιστέψουμε». Εμπιστεύεται τον Θεό, ας δούμε αν ο Θεός τον θέλει. Είπε ότι είναι ο Υιός του Θεού. Είπες ότι θα κατέστρεφες τον ναό και μετά θα τον ξαναέχτιζες σε 3 μέρες. Σώσε τον εαυτό σου. Επιτρέψτε μου να σας πω κάτι. Αν ο Θεός είχε έναν Υιό, σίγουρα δεν θα έμοιαζε με Αυτόν. Και αν έσωσε ανθρώπους και έσωσε άλλους, από τι τους έσωσε? Αφού δεν μπορούσε να σώσει ούτε τον ίδιο του τον εαυτό. Ούτε καν τον εαυτό σου δεν μπορείς να σώσεις. Δεν είσαι ο Υιός του Θεού. Είσαι ψεύτικος. Κοιτάξτε καλά, άνθρωποι. Αυτό είναι το πρόσωπο της θρησκείας. Αρνούμε να υποταχθώ. Και με κάθε τελευταία αναπνοή θα σε μισώ. Αλλά γιατί? Γιατί? Και τότε το κατάλαβα. Μισώ το Θεό. Τον ίδιο Θεό που επέτρεψε στη Ρώμη να καταπατήσει το λαό του. Τον ίδιο Θεό που επέτρεψε σε εκείνον τον τελώνη να εκμεταλλευτεί την οικογένειά μου. Τον ίδιο Θεό που έφτιαξε έναν κόσμο όπου οι άνθρωποι πεθαίνουν σαν τα ζώα σε ξύλινα δοκάρια. Ο πόνος τροφοδοτούσε το μίσος μου. Μισούσα τη Ρώμη. Μισούσα τον Θεό και μισούσα τον εαυτό μου. Ήμουν στο χείλος της κόλασης και μπορούσα ήδη να τη γευτώ. Δεν ξέρω πώς να εξηγήσω αυτό που συνέβη στη συνέχεια. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι μια παράξενη ηρεμία κατέλαβε την ψυχή μου. Και για πρώτη φορά άρχισα να σκέφτομαι σοβαρά την κατάστασή μου. Η ζωή μου γλιστρούσε μακριά.
Την έβλεπα να εξαφανίζεται από τη γη. Δεν το είχα προγραμματίσει αυτό. Ούτε ήμουν προετοιμασμένος γι' αυτό. Το φανατισμένο πλήθος συνέχισε. Κοίταξα λοιπόν αυτόν τον βασιλιά των Ιουδαίων για να δω πώς αντιδρούσε. Και δεν αντιδρούσε. Απλώς τους κοιτούσε. Και το δεχόταν και τους κοιτούσε και το δεχόταν. Και εκείνοι του φώναζαν και του πετούσαν πράγματα και τον έφτυναν και αυτός απλά δεν έκανε τίποτα. Ήταν απλώς σιωπηλός. Ξαφνικά το μυαλό μου επέστρεψε στην παιδική μου ηλικία και καθόμουν εκεί στο ναό ακούγοντας την ανάγνωση των Ιερών Γραφών. Άκουγα ξανά τη φωνή του ραβίνου μου και μιλούσε για τον Μεσσία. Υπέφερε οδυνηρά, αλλά δεν διαμαρτυρήθηκε. Ήταν σιωπηλός, σαν ένα αρνί που οδηγείται στη σφαγή. Και τότε άρχισα να σκέφτομαι. Κι αν είναι αυτός, αν είναι πραγματικά, και τότε ακούω τη φωνή της μητέρας μου να λέει «Στίβεν, ο φόβος του Κυρίου είναι η αρχή της σοφίας». Ο φόβος του Κυρίου. Πάντα πίστευα στον Θεό, αλλά υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ του να πιστεύεις στον Θεό και να τον φοβάσαι. Πολλοί άνθρωποι που λένε ότι πιστεύουν στο Θεό του δίνουν πολύ λίγο χώρο στη ζωή τους. Αλλά το να φοβάσαι τον Θεό σημαίνει να του δίνεις σημασία σε ό,τι λες και κάνεις. Πάντα αναγνώριζα τον Θεό. Αλλά ποτέ δεν τον φοβήθηκα. Έζησα μακριά από τον Θεό και τώρα, κρεμασμένος δίπλα του, πέθαινα μακριά του. Τι θα μου συμβεί μετά? Πού θα πάω μετά από εδώ? Δεν ήξερα. Με τα χρόνια πραγματικά δεν με ένοιαζε, αλλά αυτή τη στιγμή τίποτα δεν είχε μεγαλύτερη σημασία. Το πλήθος συνέχισε τις προσβολές του με τον άλλον ληστή να τις οδηγεί. Έτσι του είπα «Δεν φοβάσαι τον Θεό. Δεν φοβάσαι τον Θεό. Εμείς τιμωρούμαστε δίκαια. Αλλά αυτός ο άνθρωπος δεν έκανε τίποτα κακό». Τα λόγια μου ήταν έκπληξη τόσο για μένα όσο και για όλους όσοι ήταν εκεί. Εγώ που είχα μια δικαιολογία για τα πάντα. Απέρριψα τον ναό, γιατί ο ναός με είχε απογοητεύσει. Έκλεψα από τους Ρωμαίους, γιατί οι Ρωμαίοι είχαν κλέψει από εμένα. Μπορούσα να δικαιολογήσω τα πάντα με αυτή τη δικαιολογία. Εγώ ήμουν καλός, αυτοί ήταν κακοί. Εγώ είχα δίκιο, αυτοί είχαν άδικο. Αν μου πάρεις κάτι, τότε μάντεψε, θα τα αποδώσω. Αλλά τώρα άρχισα να αναρωτιέμαι αν η μεγαλύτερη κλοπή μου δεν ήταν εναντίον της Ρώμης ή του ναού, αλλά εναντίον του ίδιου του Θεού. Ο Θεός μου έδωσε μια ζωή την οποία ξόδεψα για τον εαυτό μου. Έβλεπα τη ζωή ως δική μου, ότι μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Αρκεί μόνο να τον αναγνωρίζω. Αλλά καθώς κρεμόμουν εκεί αιμορραγώντας μέχρι θανάτου, ήξερα ότι ήμουν μακριά από το καλό και μακριά από τον Θεό.
Κι αν ήταν ο Μεσσίας? Κι αν ήταν ο Υιός του Θεού? Άκουσα το πλήθος να λέει έσωσε άλλους και έτσι σκέφτηκα ίσως μπορεί να σώσει και εμένα. Κι αν ήταν όντως ο βασιλιάς των Ιουδαίων, τότε σίγουρα είχε ένα βασίλειο, αλλά αφού πέθανε εδώ το βασίλειό του σίγουρα δεν ανήκει σε αυτόν τον κόσμο. Κι αν είναι ο Θεός εν σαρκή, τότε είναι βέβαιο ότι είναι ο Χριστός. Και αν είναι ο Χριστός, σώζει ανθρώπους. Τους παίρνει μαζί του στο βασίλειό του. Ίσως να μπορούσε να σώσει και εμένα. Έτσι του είπα, Ιησού, θυμήσου με όταν έρθεις στη βασιλεία σου. Το ξέρω. Έχω πολύ θράσος, ειδικά αν σκεφτείς ότι λίγες στιγμές πριν τον έβριζα. Αν θυμόταν όλα αυτά όταν θα έμπαινε στη βασιλεία του, τότε μάλλον θα ήμουν τελειωμένος. Η αλήθεια είναι ότι είχα ήδη καταλάβει ότι ήμουν τελειωμένος. Αλλά μετά θυμήθηκα τα λόγια του. Πατέρα, συγχώρεσέ τους, διότι δεν ξέρουν τι κάνουν. Συγχώρεσέ τους. Συγχώρεση. Η λέξη ακόμα και μόνο στα χείλη μου φαινόταν ξένη. Η συγχώρεση ήταν σπάνια στον κόσμο του νομικισμού για τον οποίο μου μιλούσε η μητέρα μου τόσο συχνά. Κάνε το καλό και όλα θα πάνε καλά. Κάνε το κακό και καλύτερα να προσέχεις. Δεν υπάρχει ελπίδα για κανέναν από εμάς, αν το σκεφτείς έτσι. Το να θερίζεις αυτό που σπέρνεις δεν είναι καλά νέα για κανέναν από εμάς. Αλλά η συγχώρεση είναι πάντα καλά νέα. Αν ο Ιησούς μπορούσε να συγχωρήσει τους βασανιστές του, τότε ίσως να μπορούσε να συγχωρήσει και εμένα. Ίσως να μπορούσε να με θυμηθεί όταν θα ερχόταν στη βασιλεία του. Και αν το έκανε, δεν θα ήταν λόγω των όσων έκανα ή είχα να προσφέρω. Θα ήταν καθαρά μια πράξη ελέους και καλοσύνης που δεν άξιζα. Αυτό ακριβώς που πρόσφερε στους στρατιώτες που τον σταύρωναν. Έλεος και καλοσύνη. Του ζήτησα να με θυμηθεί. Και με αυτό το απλό αίτημα, για πρώτη φορά στη ζωή μου, άρχισα να φοβάμαι τον Θεό. Εκείνη τη στιγμή πίστεψα ότι ο Ιησούς ήταν αυτός που έλεγε ότι ήταν. Ο Μεσσίας. Και του ζήτησα να με θυμηθεί. Να με σώσει. Ήταν εξαιρετικά απλό στην πραγματικότητα. Απλώς αποφάσισα να εμπιστευτώ τη ζωή μου στα χέρια του. Το χέρι μου απλώθηκε προς το χέρι του. Πίστεψα σε αυτόν ως τον Υιό του Θεού, τον βασιλιά μου, και περίμενα την απάντησή του. Και μου απάντησε όταν είπε «Αμήν». Αμήν. Το αίτημά μου ήταν απλό και η απάντησή του ακόμη απλούστερη. Αμήν.
Και όταν τον κοίταξα καθώς το έλεγα αυτό, κοίταξα το πρισμένο, πληγωμένο πρόσωπό του και μπορούσα πραγματικά να δω τη χαρά στα μάτια του. Χαρά. Με το ζόρι ανέπνεε και βασανίζεται αργά μέχρι θανάτου. Και με χαρά μου λέει «Αμήν. Ναι, είμαι μαζί σου. Θα γίνει». Δεν θα με εξέπλητε αν μου έλεγε «Στίβεν, η βασιλεία των ουρανών δεν είναι για ανθρώπους σαν εσένα». Αλλά αυτός δεν είναι ο τρόπος του. Αντίθετα, δέχτηκε χαρούμενα την προσευχή μου και πήρε τη θέση του δίπλα μου. Όπως κι εγώ πήρα τη θέση μου δίπλα του. Ζήτησα από τον Ιησού να με σώσει. Και το έκανε. Δωρεάν και με ευχαρίστηση. Χωρίς δισταγμό ή προϋπόθεση. Και μετά από μια σύντομη παύση, ακολούθησε το αμήν με «Σε βεβαιώνω πως σήμερα κιόλας θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο». Παράδεισος. Ο κόσμος όπου ο λαός του Θεού απολαμβάνει την παρουσία του. Δεν είχα καμία αμφιβολία ότι ο Ιησούς θα πήγαινε εκεί μετά το θάνατό του. Αλλά σοκαρίστηκα με την υπόσχεσή του. Ότι θα ήμουν κι εγώ εκεί μαζί του. Θα ήμουν κι εγώ εκεί μαζί του, στον παράδεισο, σήμερα κιόλας. Αυτά ήταν τα σπουδαιότερα λόγια που μου είπε ποτέ κανείς στη ζωή μου. Θα είσαι μαζί μου. Ο χρόνος πέρασε και ο ήλιος ζέστενε ολοένα και περισσότερο και η λάμψη του θάμπωσε την όρασή μου. Έτσι κοίταξα κάτω και είδα μια μικρή ομάδα ανθρώπων συγκεντρωμένη μπροστά στον Ιησού. Κατάλαβα ότι μία από αυτές ήταν η μητέρα του, η Μαρία. Με τον τρόπο που πενθούσε και με τον τρόπο που περίμενε και με τον τρόπο που λάτρευε. Τι θα πρέπει να ένιωθε εκείνη την ημέρα, βλέποντας τον Υιό της να υποφέρει τόσο πολύ. Ένιωσα συμπόνια για αυτήν. Συμπόνια για μένα. Ήμουν σκληρός και άκαρδος. Αλλά τώρα ένιωθα συμπόνια. Κάτι παράξενο συνέβαινε και ήξερα μέσα στην καρδιά μου ότι ήταν εξαιτίας του Ιησού. Μέχρι εκείνη την ώρα το πλήθος είχε αρχίσει να ησυχάζει. Και άκουσα τον Ιησού να μιλάει ξανά. Είπε στη Μαρία, «Γυναίκα, ιδού ο Υιός σου». Μιλούσε για έναν άντρα που στεκόταν ακριβώς δίπλα της. Που τώρα ξέρω ότι ήταν ο Ιωάννης, ένας από τους μαθητές του. Ο Ιωάννης αργότερα έγραψε το 4ο Ευαγγέλιο. Μετά είπε στον Ιωάννη, «Ιδού η μητέρα σου και εσύ να τη φροντίζεις». Για 33 χρόνια ο Ιησούς ήταν ο γιος της Μαρίας. Αλλά αυτή η σχέση άλλαζε εκείνη τη στιγμή μπροστά στα μάτια μου. Ο Ιησούς έλεγε, «Κοίταξε τον Ιωάννη τώρα ως τον γιο σου, γιατί εγώ είμαι κάτι διαφορετικό για σένα». Βλέπετε, παρόλο που η Μαρία ανέθρεψε τον Ιησού και ήταν ευσεβής και καλή και ευγενική και ευλογία για άλλους,
η Μαρία είναι σήμερα στον ουρανό, όχι επειδή ο Ιησούς ήταν ο γιος της, αλλά επειδή ήταν ο σωτήρας της. Το φως του κόσμου. Και τότε σκοτάδι. Ακαριαίο και πλήρες. Αυτό δεν ήταν έκλεψη. Ο Θεός έσβησε το φως. Ένα σημάδι της κρίσης του. Σίγουρα η κρίση του Θεού θα έπεφτε στους στρατιώτες που σταύρωσαν τον Ιησού ή στους ηγέτες που τον καταδίκασαν. Αλλά αυτό δεν συνέβη. Η κρίση του Θεού έπεφτε στον γιο του. Στον γιο του. Στον οποίο έθεσα την εμπιστοσύνη μου. Τον γιο του που μου υποσχέθηκε τον παράδεισο. Αν ο Ιησούς βρισκόταν κάτω από την κρίση του Θεού, τι ελπίδα υπήρχε για μένα? Το κεφάλι μου γύριζε και είχα ερωτήσεις. Και ξαφνικά μια οδυνηρή κραυγή διέκοψε τη σιωπή μου όταν ο Ιησούς είπε «Θεέ μου, Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειψες?» Αν ο Ιησούς εγκαταλείφθηκε, δεν θα υπήρχε παράδεισος ούτε για αυτόν ούτε για μένα. Πράγμα που σημαίνει ότι μετά τον θάνατο θα έπρεπε να αντιμετωπίσω την κρίση του Θεού. Αλλά ο Ιησούς μου έδωσε τον λόγο του ότι θα ήμουν στον παράδεισο. Οπότε ποιος θα αναλάβει την κρίση μου? Ποιος θα υπομείνει την κρίση μου ώστε να μπορέσω να εισέλθω στην ανταμοιβή του? Εκείνος θα υπομείνει την κρίση μου, εκείνος θα υπομειστεί την αμαρτία μου. Και όχι μόνο αυτό. Ο Ιησούς αυτή τη στιγμή αναλαμβάνει τις αμαρτίες κάθε ανθρώπου που απλώς θα εμπιστευτεί τον εαυτό του σε εκείνον. Θα επομισθεί την ενοχή και την κρίση τους πλήρως. Γι' αυτό καρφώθηκε. Γι' αυτό συνετρίβει. Ήταν για μένα. Για αμαρτωλούς σαν εμένα. Θα κουβαλούσα την αμαρτία μου στο δικό μου θάνατο αν δεν ήταν ο Ιησούς και θα αναδιόμουν από την άλλη πλευρά πρόσωπο με πρόσωπο με τον παντοδύναμο Θεό. Αλλά ο Ιησούς επομίστηκε τις αμαρτίες μου στον δικό του θάνατο, ώστε να μην το κάνω εγώ στο δικό μου. Άρχισα τότε περιστασιακά να χάνω τις αισθήσεις μου. Και τότε άκουσα ξανά τη φωνή του Ιησού. Μόνο που αυτή τη φορά δεν ήταν αδύναμη, αλλά δυνατή και σταθερή. Και είπε «Τετέλεστε. Πατέρα, στα χέρια σου παραδίδω το πνεύμα μου». Όταν οι άνθρωποι πεθαίνουν, οι φωνές τους γίνονται αδύναμες, σαν ψίθυροι. Αλλά η φωνή του ήταν θριαμβευτική. Εισήλθε στον θάνατο όχι με ήττα, αλλά με νίκη. Έκανε ό,τι ήρθε να κάνει και παρέδωσε τον εαυτό του στον θάνατο. Και τότε όλα τα δεινά ξέσπασαν. Ρογμές άρχισαν να ανοίγουν στο έδαφος. Είχε έρθει το τέλος. Μόλις σταυρώσαμε τον Υιό του Θεού. Έτσι προετοιμάστηκα και περίμενα για ό,τι θα γινόταν μετά. Με την άκρη του ματιού μου είδα τον Ρωμαίο επικεφαλής, αυτόν που επέβλεπε όλες τις εκτελέσεις. Στεκόταν εκεί μπροστά στο σταυρό του Ιησού. Και λέει, σίγουρα αυτός ήταν ο Υιός του Θεού. Ο ίδιος άντρας που πραγματοποίησε όλες τις εκτελέσεις τώρα μοιράζεται την πίστη μου.
Και τότε, τόσο ξαφνικά όσο άρχισε να βρυχάται η γη, ήρθε πάλι ησυχία και το σκοτάδι έφυγε. Και το άψυχο σώμα του Ιησού κρεμόταν λίγα μέτρα μακριά από εμένα. Και όλα όσα είχα βασίσει σε Αυτόν, για μένα ήταν μια στιγμή που ένιωσα εντελώς μόνος. Νόμιζα ότι θα πέθανα πρώτος και ότι θα με έστελνε μπροστά του. Δεν μου είχε περάσει ποτέ από το μυαλό ότι αυτός θα πέθανε πρώτος. Η σταύρωση είναι ένας αργός θάνατος. Ποθούσα την ανακούφιση. Και ο νόμος μας έλεγε ότι ένα σώμα δεν επιτρέπεται να μένει κρεμασμένο όλη τη νύχτα. Έτσι, οι στρατιώτες πήραν νέες διαταγές. Να σκοτώσουν τους εγκληματίες, να θάψουν τα σώματα, να κατεβάσουν τους σταυρούς, ώστε ο λαός μας να απολαύσει το ανόητο φεστιβάλ του. Έτσι, οι στρατιώτες περπάτησαν προς το μέρος μου κρατώντας τα ρόπαλά τους. Οι στόχοι τους ήταν τα πόδια μου. Χωρίς την υποστήριξη των ποδιών μου δεν είχα πλέον τη δύναμη να σηκώσω το σώμα μου ώστε να μπορέσω να αναπνεύσω. Μόνο λίγα λεπτά ακόμα. Μετά προχώρησαν στον άλλον άνδρα από την άλλη πλευρά του Ιησού. Και του έσπασαν τα πόδια επίσης. Και μετά γύρισαν στον Ιησού. Ένας φρουρός είπε, είναι ήδη νεκρός. Και ο άλλος φρουρός είπε, καλύτερα να βεβαιωθούμε. Δεν μπορούμε να έχουμε καμία αμφιβολία. Το τελευταίο πράγμα που είδα σε αυτή τη γη ήταν το αίμα του Ιησού που χυνόταν πάνω στο έδαφος. Ο θάνατος είναι ένα σκοτεινό μέρος. Αλλά ο Ιησούς είχε ήδη περάσει από αυτό και το έκανε ένα ασφαλές μέρος για μένα. Συνήθιζα να αναρωτιέμαι πώς θα ήταν το ταξίδι της ψυχής μου όταν θα έφευγε από το σώμα μου. Θα εκτοξευόμουν χαμένος και μόνος σε ένα απέραντο τίποτα? Η σκέψη ήταν τρομακτική. Αλλά η πραγματικότητα ήταν πολύ διαφορετική. Ένιωσα σαν να περνούσα μέσα από ένα τούνελ με την ταχύτητα του φωτός. Και μετά από ώρες πόνου η ανακούφιση ήταν γλυκιά. Και σε αυτήν ακριβώς τη στιγμή δεν ήμουν μόνος. Συνοδευόμουν. Με κουβαλούσαν. Και με καλωσόρισε. Ο ίδιος ο Ιησούς. Σκεπτόμενος πίσω την εμπειρία μου με τον Ιησού εκείνη τη μέρα, αυτό που έκανα ήταν αρκετά ξεκάθαρο. Εξομολογήθηκα. Αντιμετώπισα το γεγονός ότι οι αμαρτίες μου ήταν πολλές και αν ο θάνατός μου με οδηγούσε στο εξώτερο σκοτάδι της κόλασης, τότε δεν είχα καμία θέση να παραπονεθώ. Και όταν εξομολογήθηκα, τότε ζήτησα από τον Ιησού να με σώσει. Είπα στον Ιησού, θυμήσου με όταν έρθεις στη βασιλεία σου. Και όταν το ζήτησα, το πίστεψα. Μου είπε,
σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Τον πίστεψα. Τον εμπιστεύτηκα. Τήρησε το λόγο του. Και να με. Αυτή είναι η ιστορία μου. Και εδώ είναι το αστείο μέρος. Από όλους τους ανθρώπους εδώ στον παράδεισο διάλεξε εμένα ως ξεναγό σας. Που είναι κάπως τρελό. Γιατί έκανα πολλά πράγματα στη ζωή μου, ενώ έκανα πολλά πράγματα. Η ιστορία μου αποδεικνύει ότι το να μπεις στον παράδεισο εξαρτάται μόνο από τον Ιησού. Ο Ιησούς κατέκτησε το μυαλό μου και κατέλαβε την καρδιά μου και με έσωσε. Με συμφιλίωσε με τον Θεό. Υπάρχει μια λέξη, συμφιλίωση. Είναι λατινική, σημαίνει reconciliere. Re που σημαίνει πίσω και conciliere που σημαίνει να φέρεις κοντά. Συμφιλίωση. Να φέρεις πίσω κοντά ή να είσαι ξανά μαζί. Κάτι που μου θυμίζει. Θέλω να σας δείξω το υπόλοιπο αυτού του πίνακα. Αυτός είναι ο αγαπημένος μου πίνακας. Ο τίτλος του είναι «Συμφιλίωση». Αυτός είμαι εγώ. Και αυτός είναι ο Ιησούς. Που με καλωσορίζει στον παράδεισο. Ξέρετε, τον ζωγράφισαν μόλις την προηγούμενη εβδομάδα. Πόσο καταπληκτικό είναι αυτό. Σας ευχαριστώ. Φίλοι μου, ο παράδεισος είναι η μεγαλύτερη χαρά που έχω γευτεί ποτέ. Σκεφτείτε την πιο ευτυχισμένη σας στιγμή στη γη και μετά πολλαπλασιάστε αυτή την ευτυχία εκατομμύρια φορές και μετά κάντε την να διαρκέσει για πάντα. Είναι καταπληκτικό. Συγγνώμη, αλλά το μειονέκτημα του να είμαι ο ξεναγός σας είναι ότι πρέπει πραγματικά να προσέχω τον χρόνο. Έχω αποκτήσει μια φήμη εδώ πάνω ως καλός, αλλά όχι πάντα συνεπής ξεναγός. Υποθέτω ότι είναι ο κλέφτης μέσα μου που προσπαθεί να κλέψει 1-2 λεπτά. Ειλικρινά. Το όλο θέμα της αιωνιότητας εδώ πάνω ακόμα με εκπλήσει. Είναι για πάντα. Υποθέτω ότι μέχρι να φτάσετε εδώ το πιο κοντινό που μπορείτε να νιώσετε στην αιωνιότητα είναι ίσως να οδηγάς στο κέντρο της πόλης το πρωί. Πιστέψτε με, αυτό είναι τόσο καλύτερο. Είχα πολύ χρόνο να αναλογιστώ όλα αυτά. Πάνω από 2.000 χρόνια για την ακρίβεια. Και να ποια είναι η αλήθεια. Δεν σώθηκα για κάτι που έκανα ή δεν έκανα. Σώθηκα από αυτό που έκανε ο Ιησούς. Εκεί, πάνω στο Σταυρό. Αυτός είναι ο παράδεισος. Και έτσι έφτασα εδώ. Σας ευχαριστώ. Χαίρετε, είμαι ο πάστορας Κόλιν Σμιθ, συγγραφέας του βιβλίου «Ο Παράδεισος, πώς έφτασα εδώ». Αγαπώ την ιστορία του ληστή στο Σταυρό γιατί δείχνει πως ο Ιησούς προσφέρει ελπίδα σε όποιον θα στραφεί προς αυτόν. Δηλαδή, ποιος θα φανταζόταν ότι ο ληστής στο Σταυρό θα έμπαινε στον Παράδεισο. Μπορεί να γνώριζε τις 10 εντολές, αλλά σίγουρα δεν τις είχε τηρήσει. Και ήταν πια αργά για να αλλάξει αυτή την πορεία και να αρχίσει να ζει μια καλύτερη ζωή. Όμως ο Ιησούς άνοιξε την πόρτα του Παραδείσου για τον ληστή. Και αν ο ληστής στο Σταυρό μπόρεσε να μπει στον Παράδεισο, τότε μπορείς και εσύ. Ο Ιησούς είναι έτοιμος και πρόθυμος να ανοίξει την πόρτα του Παραδείσου σε όποιον κάνει αυτό που έκανε ο ληστής στο Σταυρό. Στράφηκε στον Ιησού με μετάνοια. Ζήτησε από τον Ιησού να τον σώσει. Εμπιστεύτηκε την υπόσχεση που του έδωσε ο Θεός.
Σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Και αυτό είναι κάτι που μπορείς να κάνεις αυτή τη στιγμή. Η ομάδα μας, το Open the Bible, έχει συγκεντρώσει άρθρα, φυλάδια και άλλα εργαλεία με θέμα τον παράδεισο και είναι όλα διαθέσιμα δωρεάν για σένα. Αν έχεις ερωτήσεις για τον παράδεισο ή για το πώς να αναπτυχθείς την πίστη σου, σε προτρέπω να εξερευνήσεις αυτές τις πηγές στη σελίδα. Και αν βρήκες αυτή την ταινία χρήσιμη, σκέψου να την μοιραστείς με έναν φίλο. Για μία ακόμη φορά σε ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας στο Παράδεισος πώς έφτασα εδώ.